Βρισκόμαστε με τους High Noon Architects, με τον Γιώργο Παπαδήμα και την Χριστίνα Τζεβελέκου και συζητάμε για τη δουλειά τους και καταρχήν για το γραφείο τους που βρίσκεται στο Μαρούσι. Πρόκειται για μια παλιά μονοκατοικία στο κέντρο του Μαρουσιού. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για την περιοχή? Βρισκόμαστε στο Μαρούσι, σχεδόν απέναντι από το παλιό εργοστάσιο της Ήβη, στην περιοχή Κανατάδικα, όπου υπήρχαν πολλές ελιές, κάποιες μονοκατοικίες και πολλά εργαστήρια κεραμικής. Πλέον η εικόνα έχει αλλάξει, μιλάμε για μεγάλα κτίρια γραφείων που στεγάζουν πολυεθνικές και πολυόροφες πολυκατοικίες. Υπάρχουν ελάχιστες μονοκατοικίες πλέον. Βρισκόμαστε σε μία από αυτές, χτίστηκε το 1952 και έχουμε την τύχη να καταφέραμε να την ανακαινήσουμε και να στεγάσουμε εδώ το αρχιτεκτονικό μας γραφείο. Υπάρχουν εικόνες, υπάρχουν αναφορές από τέτοιες μονοκατοικίες στο Μαρούσι. Εξάλλου είπαμε και οι κήποι ήταν πάρα πολύ ονομαστοί, διότι εγώ έχω ακούσει για τα ωραία τριαντάφυλλα που διέθετε το Μαρούσι. Εδώ βρισκόμαστε όμως σε μια επίσης πολύ συγκεκριμένη και άλλη περίπτωση, γιατί βλέπουμε να υπάρχουν και διαμορφώσεις σε αυτόν τον κήπο. Ναι. Πώς έγιναν? Καταρχάς να πούμε λίγα λόγια για το κτίριο, ότι φτιάχτηκε το 1952. Τότε υπήρχε αυτό το η αντίληψη ότι όταν χρειαζόμαστε έξτρα δωμάτιο προσθέτουμε, έτσι κι αλλιώς μπορούσαν να χτιστούν κι άλλα τετραγωνικά. Οπότε έγιναν κάποιες προσθήκες στο κτίριο. Ουσιαστικά προσθέθηκε μία καμπύλη που θα δούμε στην είσοδο, μεγάλωσε η κουζίνα και προσθέθηκε ένα δωμάτιο. Αυτές οι προσθήκες γίνανε από το 52 μέχρι το 70 περίπου. Ταυτόχρονα είχε διαμορφωθεί αυτός ο κήπος με διάφορα γλυπτά του Βαγγέλη Μουστάκα, που ήταν πολύ κοντινός φίλος των προηγούμενων ιδιοκτητών. Εμείς προσπαθήσαμε να συντηρήσουμε ό,τι μπορούσαμε και ταυτόχρονα να πειράξουμε λίγο το σπίτι εντός εισαγωγικών, με μεγάλο σεβασμό όμως, με βάση και ένα κείμενο που μας είχε επηρεάσει, τη Σονάτα του Σελινόφωτος, του Γιάννη Ρίτσου. Είναι ένα ποίημα που εκτελήσεται σε ένα παλιό σπίτι, στο δωμάτιο ενός παλιού σπιτιού, και είναι μια κυρία μεγάλης ηλικίας, η οποία ντυμένη στα μαύρα μόνη, μιλάει με έναν νέο. Το εξιστορεί λοιπόν την δόξα που πέρασε το σπίτι της και τις ωραίες στιγμές που πέρασε αυτό. Αλλά όπως του αναφέρει χαρακτηριστικά, το σπίτι πλέον είναι τιμόρροπο, είναι τσακισμένο, οι σοβάδες του πέφτουν και τα έπιπλα του έχουν καταστραφεί. Ουσιαστικά είναι σαν να εικαιτεύει για ζωή, προσπαθεί να πιστέψει και να ελπίσει ότι δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του και τον παρακαλεί να την πάρει μαζί του έξω στην πόλη. Κάπως σαν να προσπαθεί να σταματήσει τη φθορά τους, εκείνης και του σπιτιού. Και τελικά, τέλος πάντων, στο τέλος του ποίηματος, αποφασίζει ότι δεν θα τον ακολουθήσει και θα παραμείνει εκεί που είναι. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό και πραγματικό κείμενο για μας. Μιλάει για το σπίτι σαν να είναι ένας ζωντανός οργανισμός, το οποίο αποκτά υπόσταση και ζει και γυρνάει μαζί με τους κατοίκους του. Έτσι, μπαίνοντας εμείς εδώ πριν από 2,5 χρόνια, αποφασίσαμε ότι θέλουμε οπωσδήποτε κάπως να αποτυπώσουμε το ποίημα αυτό στο χώρο με συγκεκριμένες κινήσεις. Τι υλικά παρατήρουμε ότι υπήρχαν σε αυτόν εδώ το χώρο, τα οποία τα βρήκατε, ναι, σε αυθονία? Ένα βασικό υλικό ήταν κάποια καρότα, τα λέμε, από μάρμαρο. Ουσιαστικά, πολύ κοντά στην περιοχή απέναντι, υπήρχαν πάρα πολλά μαρμαράδικα. Τώρα έχουν μείνει ελάχιστα. Όπου εκείνη την εποχή έφτιαχναν πάρα πολλούς νεροχύτες από μασίφ πεντελικό μάρμαρο που γέμισαν όλες τις αθηναϊκές πολυκατοικίες και όχι μόνο. Τα απομεινάρια λοιπόν από αυτό το σκάψιμο των μαρμάρων, αυτοί οι κύλινδροι γέμισαν αυτόν τον κήπο και έφτιαξαν αυτά τα τόσο ωραία παρτέρια που είχαν πάρα πολλά τριαντάφυλλα. Εμείς, σαν δεύτερη ας πούμε επανάχρηση αυτού του υλικού, πήραμε από μινάρια από αυτούς τους κυλίνδρους, τους κόψαμε σε μικρότερα κομμάτια και δημιουργήσαμε ένα τραπέζι. Έχετε κάνει και άλλα πράγματα με αυτούς τους φόνδυλους? Προσπαθούμε να κάνουμε διάφορα τώρα, μια βιβλιοθήκη, ένα γραφείο. Για την ώρα έχουμε το τραπέζι που κάνουμε τις συναντήσεις μας. Τα υπόλοιπα είναι σε πειραματικό επίπεδο, αλλά είμαστε σε διαδικασία να φτιάξουμε κάποια ακόμα έπιπλα για το χώρο. Γενικά θα λέγαμε ότι είναι πολύ σημαντικό που βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο. Είναι σίγουρα πολύ διαφορετικό από το να ήμασταν σε ένα διαμέρισμα. Παίζει μεγάλο ρόλο ο κήπος. Είμαστε πάρα πολύ κεντρικά στο Μαρούσι, αλλά
νιώθουμε λες και είμαστε κάπου αλλού. Στην εξοχή. Στην εξοχή, δεν ακούγεται τίποτα. Αλλά υπάρχουν και άλλα υλικά εδώ πέρα. Έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτός ο κήπος. Κάποιος θα το θεωρούσε στα όρια, ας πούμε, αυτό που λέμε στην τέχνη kids, χωρίς να είναι... Ναι. Να το πούμε χωρίς προκατάληψη, ας το πούμε, χωρίς να είναι χρωματισμένο αρνητικά. Ακόμα και αυτό το συντριβάνι που υπήρχε και είναι φτιαγμένο και αυτό στο χέρι. Ναι, ναι, είναι ένα συντριβάνι φτιαγμένο από κοχύλια. Επίσης, θα δούμε και στη συνέχεια, υπάρχει άλλο ένα δεύτερο συντριβάνι με μια γοργόνα, δύο ελάφια. Επίσης, αυτό το σπίτι, όταν κατοικούσε η οικογένεια που μεγάλωσε εδώ, υπήρχαν πάρα πολλά ζώα. Υπήρχαν διάφορα πουλιά, φασιανοί, παγόνια και πάρα πολλά λουλούδια. Σίγουρα όλα αυτά μας επηρεάζουν στη δουλειά μας. Δηλαδή, θα έλεγα ότι τα περισσότερα από αυτά που βλέπουμε έχουν πάρα πολύ μαστοριά και προσπαθούμε και εμείς στη δουλειά μας όσο μπορούμε να χρησιμοποιούμε χειρονακτική εργασία και να έχουμε αυτή τη μαστοριά και τη λεπτομέρεια. Δεν μας ενδιαφέρει, θα έλεγα, αυτό το βιομηχανικό, το έτοιμο, το εύκολο. Προσπαθούμε να φτιάχνουμε πράγματα όσο το δυνατόν σε κάθε project. Έτσι και εδώ, όταν μπήκαμε και ξεκινήσαμε την ανακαίνιση, δεν δουλέψαμε όπως δουλεύουμε πάντα στα έργα μας. Δηλαδή, δεν ξεκινήσαμε με ένα σχέδιο και μπαίνοντας στο χώρο το εφαρμόσαμε. Αλλά μπήκαμε μαζί με τους μαστόρους και τους συνεργάτες μας και λίγο-λίγο πιάσαμε γωνιά-γωνιά και τη διαμορφώσαμε. Οπότε, καθ' όλη τη διαδικασία της ανακαίνησης προέκυπταν νέες ιδέες, νέα πράγματα. Και για παράδειγμα, όταν ο ηλεκτρολόγος μας έσκαβε για να περάσει τα καλώδια του μέσα από τον παλιό τοίχο και αποκαλύφθηκε ο πέτρινος τοίχος του σπιτιού. Αποφασίσαμε ότι θα μπορούσαμε και θέλαμε να αναδείξουμε αυτόν τον εσωτερικό οργανισμό από πέτρα. Οπότε βάλαμε ένα φως μέσα και δημιουργήσαμε ένα από τα φωτιστικά που έχουμε στο χώρο των συναντήσεών μας. Στο εσωτερικό, από ό,τι βλέπουμε, έχετε κρατήσει αρκετά στοιχεία τα οποία βγάζουν αυτή την ατμόσφαιρα αυτού του σπιτιού, την οποία και εσάς σας εντυπωσίασε ή τέλος πάντων σας έβγαλε από την πρώτη στιγμή. Μπαίνοντας στο χώρο, προσπαθήσαμε να κρατήσουμε κάποια πράγματα που βρήκαμε εδώ, και επίπλα και υλικά. Αφαιρέσαμε επεμβάσεις που είχαν γίνει. Σκάψαμε τον τοίχο, όπως βλέπουμε πίσω μας. Αφαιρέσαμε τον καθρέφτη που είχε το παλιό σαλόνι και το αφήσαμε ουσιαστικά, αφήσαμε αυτό που βρήκαμε, που είναι ένα παλιό χρώμα, ίσως ίχνη κάποια ταπετσαρίας. Ενώ με τη σχισμή που κάναμε στον τοίχο, αναδείξαμε τη λιθοδομή, την πέτρα του σπιτιού. Την ίδια λογική ουσιαστικά εφαρμόσαμε και στους υπόλοιπους χώρους του σπιτιού. Ο παλιός μπουφές του σαλονιού έγινε η νέα μας κουζίνα. Το τροποποιήσαμε, προσθέσαμε νεροχύτη, προσθέσαμε εστίες. Είναι μια επέμβαση η οποία είναι δύσκολη. Πού χρειάζεται κανείς να την κάνει αυτή, πας σε κάποιον ξυλουργό? Ουσιαστικά τα περισσότερα πράγματα γίνανε επί τόπου, δηλαδή ήρθε εδώ ο ξυλουργός, εδώ ήταν τα συνεργεία και εμείς, για ένα διάστημα περίπου 3 μηνών, κάθε μέρα. Και βασικά κάθε μέρα σκεφτόμασταν και κάτι άλλο. Και αφαιρούσαμε τα παλιά χρώματα, τους σοβάδες, τα πλακάκια από το μπάνιο. Και αυτά που βρίσκαμε είχαν αρκετό ενδιαφέρον και αποφασίσαμε να τα παγώσουμε κατά κάποιο τρόπο. Δεν θέλαμε να προσθέσουμε σύγχρονα, ας το πούμε, υλικά, ένα πολύ ωραίο πλακάκι, κάτι καινούριο, γιατί δεν υπήρχε κανένα νόημα. Θέλαμε να αναδείξουμε το παλιό. Γι' αυτό κιόλας κρατήσαμε και διάφορα άλλα έπιπλα, ενώ φτιάξαμε και άλλα. Ένα από αυτά είναι το τραπέζι που καθόμαστε, από τα μάρμαρα που βρήκαμε στον κήπο, ουσιαστικά τα χρησιμοποιήσαμε για δεύτερη φορά. Τα κόψαμε σε μικρά κομμάτια, τα γυαλίσαμε και φτιάξαμε το τραπέζι που καθόμαστε. Βρήκατε τα προηγούμενα υλικά, αλλά τα ξαναφέρατε όχι στην παλιά τους μορφή. Γιατί είναι σημαντικό, γιατί πολλές φορές ανακαινήσεις λένε ότι ξαναφτιάχνουμε τα παλιά και τα φέρνουμε στην προηγούμενη μορφή τους. Εσείς κάνατε κάτι άλλο. Τα αναδείξατε και τα φέρατε στο τώρα με έναν άλλο τρόπο, δεν ξέρω να πω πιο νοσταλγικό, με έναν τρόπο όμως που πιο δημιουργικό, να το πούμε έτσι.
Τι άλλο έχετε κάνει, έχετε κρατήσει όντως τα παλιά έπιπλα, που πάλι σε αυτό το χώρο πιθανώς δεν σε γεμίζουν με αυτή το συνέστημα ακριβώς το παλιό, αλλά σε κάνουν να σκεφτείς κάτι καινούριο. Επίσης, σε κάνουν να αισθανθείς κάτι καινούριο. Χρησιμοποίησατε αρκετά την ποίηση. Σε έντυπη μορφή, δηλαδή ένα κείμενο ποιητικό σε πολλά σημεία του σπιτιού. Πήραμε αποσπάσματα ουσιαστικά από τη σονάτα, ορισμένα από τα οποία τα εγγράψαμε στο δάπεδο, με μορφή stencil, είτε στο ξύλινο δάπεδο είτε στο παλιό μοσαϊκό. Και κάποια άλλα, ανάλογα με τη σημασία τους και το νόημα κάθε φορά, τα βάλαμε είτε στο χώρο της τραπεζαρίας. Και ένα πολύ συγκεκριμένο είναι στην είσοδο, στο κτίριο, το οποίο ουσιαστικά είναι σαν να μιλάει είτε η κυρία που έμενε προηγουμένως εδώ, είτε το ίδιο το σπίτι προς τους περαστικούς. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ο διάλογος που δημιουργείται μεταξύ του αποσπάσματος αυτού και της γειτονιάς. Δηλαδή, μέσα στη μέρα σταματάει κόσμος, σταματάνε παιδιά, το διαβάζουν, μας χτυπάνε την πόρτα, ποιανό είναι, τι λέει. Το αποκορύφωμα ήταν ένας χτίστης από το Αντικρινό για πει στη γωνία, ο οποίος ένα απογευματάκι μας χτυπάει την πόρτα, λέει αυτό το ποίημα λίγο το ξέρω. Και λέει, είμαι απόφυτος καλών τεχνών, δουλεύω, λέει, συνεργάτης απέναντι και σας ευχαριστώ, λέει, που το γράψατε. Και το επόμενο απόγευμα μας χτυπάει το κουδούνι και αφήνει ένα δικό του ποίημα και λέει, είναι η απάντησή μου σε αυτό που γράψατε εσείς στην πόρτα. Το βρίσκουμε φοβερά ενδιαφέρον και πολλές φορές μας συγκινεί αυτός ο διάλογος που δημιουργείται. Βέβαια, αυτά είναι επεμβάσεις που είναι αρκετά προσωπικές και γι' αυτό ακριβώς έγιναν και στο δικό σας το χώρο. Δεν είναι εύκολο να γίνουν σε δουλειές που απευθύνονται σε ανθρώπους που δεν έχουν τις ίδιες, ας πούμε, έτσι, ανησυχίες. Σίγουρα, και προβληματισμούς, ναι, και συναισθήματα. Οπότε γι' αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που βρισκόμαστε. Πώς μπορεί κάποιος να κάνει το χώρο του και ήδη όταν είναι αρχιτέκτονας. Σίγουρα βοήθησε αρκετά το ότι εδώ δεν υπήρχε πελάτης. Οι πελάτες ήμασταν εμείς. Παρ' όλα αυτά, θα έλεγα ότι αυτή η συμβιωτική σχέση των πραγμάτων που προσπαθήσαμε να έχουμε και εδώ, δηλαδή το παλιό και το καινούριο, νέα έπιπλα με παλιά έπιπλα, η επαναχρησιμοποίηση παλιών πραγμάτων που βρήκαμε, προσπαθούμε να έχουμε αυτή τη σχέση σε όλα τα project που ασχολούμαστε, σε άλλα σε μικρότερο βαθμό, σε άλλα σε μεγαλύτερο. Προσπαθείτε πολύ να κάνετε πράγματα χειροποίητα, δηλαδή με ειδικούς μάστορες, να φτιάχνετε, να μην αγοράζετε έτοιμους νηπτήρες, παραδείγματος χάρη. Γενικότερα πιστεύουμε ότι είναι πολύ σημαντική η συνειδητοποίηση και η αποδοχή του χρόνου και της φθοράς και το να υπάρχει διάθεση και από τους αρχιτέκτονες και από τους πελάτες για βελτίωση και για αλλαγή. Και όχι απαραίτητα να αποσύρουμε και να καταθαρίζουμε τα παλιά και να φέρουμε στη θέση τους νέα. Οπότε αυτό είναι κάτι που προσπαθούμε σε κάθε μας έργο κάπως να εισάγουμε και μαζί με τους πελάτες κάπως να οδηγηθούμε στην κατεύθυνση αυτή. Πάντα η κατοικία ή το γραφείο ενός αρχιτέκτονα είναι ένα ειδικό θέμα, διότι εκεί ο αρχιτέκτονας πια επεμβαίνει στο δικό του χώρο, δεν μεσολαβεί ο πελάτης και οι δικές του ανάγκες. Πόσο έτοιμος είναι ένας ίδιος άνθρωπος να κάνει αυτή τη διαδικασία που απαιτείται? Την κάνουμε στους πελάτες μας, ας πούμε, στους ιδιοκτήτες, στους μελλοντικούς, για το τι ακριβώς χρειάζεται ή θέλει. Ναι, σίγουρα είναι πολύ διαφορετικό. Όταν σχεδιάζεις κάτι, όταν φτιάχνεις κάτι για σένα, είναι πολύ πολύ διαφορετικό. Νομίζω ότι αυτή η ανακαίνιση αυτού του κτηρίου για μας, θα έλεγα ότι, όπως τόνιζε και ο Χατζηδάκης, δεν ήταν μια κατασκευή, αλλά περισσότερο μια γέννηση. Δηλαδή, δημιουργήθηκε εδώ επί τόπου, θέλαμε πολύ να βγει όπως βγήκε και έχει μεγάλη σημασία γιατί φτιάχνεις κάτι. Είναι πολύ διαφορετικό να χτίσεις κάτι επειδή θες να το πουλήσεις, οπότε πρέπει να είναι φτηνό, πιο οικονομικό, πρέπει να, να υπάρχει οικονομία στο χρόνο, να γίνει γρήγορα. Όταν κάνεις κάτι για σένα, αυτοί οι παράμετροι δεν υπάρχουν, ας πούμε. Προσπαθείς να πετύχεις το καλύτερο αποτέλεσμα, γιατί κάπως νιώσαμε ότι μας αφορά αυτό το πράγμα και θα μας ακολουθεί.
Περισσότερο νιώθω ότι δεν είναι, γιατί και εδώ θα πρέπει να, είσαι πιο, να κάνεις αντίστοιχη οικονομία, ας το πούμε. Σίγουρα είναι. Απλώς πιθανώς να είναι πιο δύσκολο πάντα στους ίδιους. Όταν κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας, είναι να βρούμε πραγματικά τι είναι αυτό που θέλουμε. Έχουμε μεγαλύτερη ευθύνη απέναντι σε αυτό. Και βεβαίως στον πελάτη είναι και πιο. Επίσης είναι μια δύσκολη διαδικασία. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι κανείς για να βρει, αλλά. Όταν γίνεται στον ίδιο στον εαυτό. Δεν είναι εύκολο. Δεν λέω ότι ήταν εύκολο. Ήταν πολύ δύσκολο και είχε πάρα πολλά μπροσπίσω. Είχαμε και την ευχαίρεια να κάνουμε πολλά μπροσπίσω. Ενώ συχνά με τους πελάτες αυτά ακουστήσουν. Ενώ επειδή ήμασταν εμείς εδώ και κάναμε πολλά πράγματα μόνοι μας, ήταν ο δικός μας χρόνος που ήταν περισσότερος. Να μιλήσουμε όμως σε αντιστοιχεία για κάποια νέα σας έργα που μπορούμε να συζητήσουμε. Παραδείγματος χάρη, να πούμε λίγα πράγματα για αυτή την ανακαίνιση που έχετε κάνει στο Γκίζι, σε ένα ρετιρέ, σε ένα διαμέρισμα, που και εκεί όμως οι άνθρωποι νομίζω ότι ασχολιόντουσαν με την τέχνη. Ναι. Αφορά ένα διαμέρισμα, ένα ρετιρέ στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στο πάρκο των δικαστηρίων. Χαρακτηριστικό είναι σίγουρα η θέα που είχε προς το πάρκο, που προσπαθήσαμε να την εκμεταλλευτούμε όσο μπορούσαμε. Θα λέγαμε ότι ουσιαστικά φτιάξαμε στο κέντρο του σπιτιού μία κάψουλα ή παρατηρητήριο το λέγαμε, όπου είναι ένα γυάλινο μικρό γραφείο, όπου κανείς μπορεί να απομονωθεί, να διαβάσει τα βιβλία του, να εργαστεί, αλλά ταυτόχρονα να έχει εποπτεία και του διαμερίσματος, αλλά και της θέας. Πολύ σημαντικό ρόλο έπαιξαν οι ιδιοκτήτες, που είναι ουσιαστικά καλλιτέχνες. Μπορέσαμε να φτιάξουμε ένα καινούριο μοσαϊκό, αλλά με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο, βάζοντας όμως και κάποια ένθετα κομμάτια από μάρμαρο και έργα τέχνης στο δάπεδο, σαν μόνιμα γλυπτά. Ταυτόχρονα τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε σε αυτήν την ανακαίνιση ήταν όσο το δυνατόν στην αρχική τους μορφή, δηλαδή αλουμίνιο σε ανωδίωση, η κουζίνα επίσης το ίδιο αλουμίνιο, όπου επιτρέπει, ουσιαστικά αλλάζει χρώμα ανάλογα με την θέση του ήλιου μέσα στη μέρα, την αντιλαμβάνεσαι με διαφορετικό τρόπο. Λόγω του φωτός που, που πέφτει, ναι, και αντανακλάται. Σίδερο, χωρίς ιδιαίτερο χρώμα στην αρχική του μορφή. Και χαρακτηριστικό θα λέγαμε επίσης ότι το μικρό μπάνιο που φτιάξαμε στο σπίτι, σε συνεργασία με τους ιδιοκτήτες, αλλά και την φίλη κεραμίστρια, τη Δάφνη τη Λέων, όπου ουσιαστικά, επειδή είναι ένας χώρος που δεν βλέπει το ηλιοβασίλεμα, προσπαθήσαμε με το στόκο των πλακιδίων, στους αρμούς, να αναπαράγουμε κατά κάποιο τρόπο αυτό το ντεγκραντέ, αυτά τα χρώματα του ήλιου. Και έδωσε ένα πολύ έτσι, ενδιαφέρον αποτέλεσμα. Έχουμε μια εμπειρία, ας το πούμε, μέχρι τώρα, για την αναπαλαίωση, ανακατασκευή, διασκευή, όπως θέλετε να το πείτε, κτιρίων τα οποία αφορούσαν είτε νεοκλασικά, είτε ας πούμε των αρχών του προηγούμενου αιώνα. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλη εμπειρία, τώρα άρχισε αυτό, να γίνεται με τα μοντέρνα, ας το πούμε, κτίρια, για το πώς, ας πούμε, επεμβαίνουμε σε αυτά. Πάλι της μόδας είναι αρκετά να κρατάμε τα μοσαϊκά. Κάποτε τα μοσαϊκά τα θεωρούσαν ευτελή υλικά. Ναι, έτσι είναι. Ότι ήταν με ευτελή υλικά, τέλος πάντων δεν τους έδινα σημασία. Εδώ εννοείται ότι το κρατήσατε κι εσείς το μοσαϊκό, γιατί κανείς εκτιμάει πάρα πολύ αυτή τη δουλειά. Πείτε μας λίγο για όλη αυτή τη διαδικασία και πώς έχετε βρει κι εσείς έναν τρόπο να φτιάχνετε μοσαϊκό σήμερα. Εδώ εννοείται ότι τα κρατήσαμε και τα αναδείξαμε, τα γυαλίσαμε κτλ. Το μοσαϊκό είναι ένα δάπεδο που είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτιαχτεί. Δεν υπάρχουν ουσιαστικά μάστορες πλέον. Υπάρχουν τα έτοιμα μοσαϊκά, πλακάκια κτλ. Τα οποία είναι πλακάκια και όσο και να το κάνεις, μπορεί να φαίνονται ερμή. Ναι, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ο τρόπος που γίνεται το μοσαϊκό είναι κάτι διαφορετικό. Θέλει πολύ χρόνο και θέλει τέχνη, θέλει μαστοριά. Εμείς θεωρούμε ότι
υπάρχει λόγος να συντηρούμε παλιά πράγματα και φυσικά να κάνουμε επεμβάσεις και σε μοντέρνα κτίρια, όπως είπες, και σε πολυκατοικίες. Η λύση του να τα γκρεμίσουμε για να φτιάξουμε κάτι καινούριο δεν είναι πάντα η καλύτερη. Υπάρχουν πάρα πολλές ποιότητες, πάρα πολλά υλικά του παρελθόντος που είναι αρκετά ανώτερα από αυτά που χρησιμοποιούμε σήμερα, τα μαζικά παραγόμενα. Για ποιο λόγο σήμερα δεν γίνεται μοσαϊκό ξανά? Οι κατασκευές είναι λίγο πιο γρήγορες. Είναι εργολαβικές κατασκευές, αποσκοπούν στο γρήγορο κέρδος, στη γρήγορη υλοποίηση. Και νομίζω ότι πιο πολλοί δεν ενδιαφέρονται στο να πούνε ότι θα πάρω ένα μάστορα να κάτσει ένα μήνα, να κάτσει να φτιάξει το μοσαϊκό σιγά σιγά. Είναι σίγουρα πολύ πιο εύκολο να πάρεις τα πλακίδια, να τα στρώσεις όλο το σπίτι και τελείωσε. Όμως νομίζω ότι αυτό που τελικά δίνει ποιότητα στο χώρο είναι να πεις ότι έφερα τον άνθρωπο που κάνει το μοσαϊκό, έβαλε όλη τη μαστοριά. Είναι ένα πολύ πιο ανθεκτικό πάτωμα επίσης σε σχέση με το να βάζαμε πλακάκια. Αλλά αυτό σε σχέση με τα υλικά που χρησιμοποιούνται σήμερα και τότε το βλέπουμε πάρα πολύ. Γιατί μπαίνουμε σε παλιά σπίτια που έχουν μοσαϊκό, έχουν μασίφ πατώματα. Και αυτό που εύκολα και οι πελάτες ζητάνε αλλά και στην αγορά κυκλοφορεί είναι απομιμήσεις υλικών, ψεύτικα μάρμαρα. Προσπαθούμε όσο γίνεται να τα αποφεύγουμε. Γι' αυτό προσπαθούμε να συντηρούμε ό,τι μπορούμε από τα παλιά, γιατί ποιοτικά θεωρούμε ότι είναι και ανώτερα. Και τα υλικά αλλά και τα κτίρια κάποιες φορές. Δηλαδή νεότερα κτίρια μπορεί να έχουν πολύ μικρά ύψη, μικρά ανοίγματα και πάει σε κατοικίες που είναι του 60 ή του 70 και έχουν πάρα πολύ μεγάλα ύψη, ωραίο φως, πολύ διαφορετικές ποιότητες κατοίκησης. Οπότε γι' αυτό πιστεύουμε ότι συνολικά και τα υλικά αλλά και τα κτίρια σαν κτίρια έχουν πάρα πολύ νόημα να διατηρηθούν. Επειδή σήμερα είναι δύσκολο να κατασκευάσεις κάτι με τέτοια ποιότητα. Να πούμε όμως και τα άλλα πράγματα που κάνετε που είναι λίγο πιο μακριά από την... Αλλά εσείς προσπαθείτε να βάζετε πάντα το χειρονακτικό τρόπο μέσα στην κατασκευή, να χρησιμοποιείτε τους μάστορες, να χρησιμοποιείτε καλά υλικά. Αυτό βασικά πιστεύω ότι είναι ένα πράγμα το οποίο σας χαρακτηρίζει. Να πούμε λίγα πράγματα για τις άλλες δουλειές σας. Ναι, ουσιαστικά έχουμε κάνει και κάποιες αναγεννήσεις κτιρίων που... Κάπως μεταξύ μας τα χαρακτηρίζουμε ως τα αρχιτεκτονική, ας πούμε, της αυθονίας, γιατί υπάρχει μια αυθονία στα υλικά και κάποιες φορές και στο budget μπορούμε να σχεδιάσουμε και να φτιάξουμε ωραία πράγματα και ίσως πιο ακριβά. Προσπαθούμε παρόλα αυτά και εκεί να έχουμε κάποιες μικρές πινελιές. Αφορούν κυρίως διαμερίσματα στα νότια προάστια της Αττικής. Ταυτόχρονα όμως σχεδιάζουμε και καινούργια κτίρια, κάποιες μικρές κατοικίες ή έναν αγροτουριστικό ξενώνα στην Εύβοια, σε αυτή τη χρονική φάση, που πάντα προσπαθούμε, αυτό που είπε και η Χριστίνα πριν, να βάζουμε αυτή τη μαστοριά, να το πονάμε λίγο το σχέδιο, να αφιερώνουμε πολύ χρόνο πάνω στο σχέδιο, για να βγει κάτι ξεχωριστό. Είναι συνειδητή η επιλογή σας να ασχολείστε και με την κατασκευή των θεμάτων σας, mm-hmm. Έτσι, έχετε για ποιους λόγους? Θα έλεγα, νομίζω ότι η κατασκευή είναι ένα μεγάλο σχολείο. Σχεδιάζεις, φτιάχνεις μια εικόνα, ένα 3D, το παρουσιάζεις. Αν αυτό το πράγμα το δώσεις σε κάποιον άλλο να το φτιάξει, δεν υπάρχει νομίζω καμία περίπτωση να βγει όπως το έχεις φανταστεί. Γίνονται αλλαγές στο έργο. Και για μας είναι μια εκπαιδευτική διαδικασία το να βρισκόμαστε μαζί με τα συνεργεία. Μαθαίνουμε, αλλάζουμε το σχέδιο και καταλαβαίνουμε ουσιαστικά πώς μπορεί το σχέδιο να γίνει ύλη, να φτιαχτεί κτίριο. Και αντίθετα, μετά στη νέα δουλειά, πώς από την ύλη την οποία γνωρίζεις, πώς μπορείς να φτιάξεις ένα σχέδιο. Το ένα βοηθάει το άλλο. Ουσιαστικά, ναι. Νομίζω επηρεάζει πάρα πολύ τον τρόπο που σχεδιάζεις. Αν έχεις στο μυαλό σου ότι αυτό που φτιάχνω θα κατασκευαστεί. Δηλαδή, όταν στην αρχή ξεκινήσαμε και απλώς τραβούσαμε γραμμές στο χαρτί και τις δίναμε κάπου να κατασκευαστούν, είχαμε άγνοια του τι σημαίνει αυτή η γραμμή και πώς υλοποιείται. Τώρα, έχοντας περισσότερη ανάμειξη με την κατασκευή, σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω και λέμε ότι ας το κάνουμε έτσι. Και πάντα σκεφτόμαστε πώς θα υλοποιηθεί ταυτόχρονα. Επίσης, ναι, θα έλεγα ότι έχει αρκετό ενδιαφέρον όταν δίνουμε ένα σχέδιο στα συνεργεία και τους λέμε να το υλοποιήσουν. Στην αρχή η πρώτη φράση είναι «Δεν γίνεται». Μετά, όταν γίνεται αυτό το πράγμα και φτιάχνεται, ενώ οι ίδιοι που πιστεύαν ότι δεν είχε κανένα νόημα,
κάνουν ένα βήμα πίσω και λένε τελικά είναι πολύ ωραίο αυτό. Και νιώθουν και πολύ περήφανοι. Και νιώθουν περήφανοι και εκείνοι και εμείς. Γιατί ξεπέρασαν την πεπατημένη, αυτό που κάνουν σε όλα τα έργα τους. Αυτό που μπορούμε να πούμε όμως γι' αυτό εδώ, στο οποίο βρισκόμαστε, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, το είπατε και από την αρχή, αλλά θα ήθελα να δώσουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα. Δηλαδή, ακόμα και περνάς την αυλόπορτα, μπαίνεις σε αυτό το χώρο, που στον υπαίθριο, σε αυτό το μικρό κήπο. Έχετε πάλι και εκεί βάλει κάποια λουλούδια αρωματικά. Έχετε χρησιμοποιήσει πολλά στοιχεία τα οποία ξυπνούν αισθήσεις, με λίγα λόγια. Ναι. Ήταν, νομίζω, από τη σκέψη μας. Δηλαδή, θέλουμε αρχιτεκτονική να θεωρούμε ότι απευθύνεται σε όλες τις αισθήσεις και πρέπει να απευθύνεται. Επομένως, το να υπάρχει στην είσοδο κάτι που ξυπνάει την όσφρησή μας ή όταν είμαστε στο γραφείο να πιάνουμε τον τοίχο, νομίζω ότι όλα αυτά κάπως επηρεάζουν πάρα πολύ την αρχιτεκτονική εμπειρία και το πώς ζεις έναν χώρο. Και βλέπω ότι έχετε πειραματιστεί και στο μπάνιο, αλλά αυτό έχει σημασία, ας πούμε, με τις υφές. Έχετε χτυπήσει, πελεκίσει τον... Ουσιαστικά δεν τον πελεκίσαμε, αλλά βγάζοντας τα παλιά πλακάκια που είχε το μπάνιο... Σωστά, ναι. Υπήρχε αυτό από μέσα, αυτή η υφή, και αποφασίσαμε να μην βάλουμε άλλο πλακάκι, ουσιαστικά να βάλουμε ένα βερνίκι και να το παγώσουμε εκεί. Συνολικά, νομίζω, στο χώρο προσπαθήσαμε να... Δηλαδή, να φτιάξουμε τέτοιες μικρές γωνιές, τέτοια μικρά αντικείμενα, και αυτό εννοείται ότι αλλάζει. Κάθε μέρα που είμαστε εδώ, προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Και έχει να κάνει πολύ, νομίζω, με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την αρχιτεκτονική και το σχεδιασμό. Είναι πολύ σημαντικό για μας η αρχιτεκτονική να μην είναι ένα απλό κέλυφος, είναι κάτι παραπάνω. Είναι ένας, όπως και στο ποίημα, γι' αυτό κιόλας το χρησιμοποιήσαμε σε ένα βαθμό, είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Δηλαδή, στο ποίημα το σπίτι είναι σαν να μιλάει, έχει γεράσει μαζί με την κυρία που μένει εδώ. Πέφτει, σε διώχνει, σε τραβάει, ακόμα και τα έπιπλα, η πολυθρόνα που είναι διαλυμένη, αλλά δεν βρίσκουμε χρόνο να την φτιάξουμε, γιατί τι να πρωτοδιορθώσουμε. Όλο αυτό το παιχνίδι, λοιπόν, είναι κάτι που ουσιαστικά είναι η ίδια η ζωή, και αυτό το πράγμα εμείς θέλαμε να το ζήσουμε εδώ, αλλά και στα επόμενα έργα να προσπαθούμε να δίνουμε αυτό το κάτι παραπάνω. Σε όλα, λοιπόν, υπάρχει κάτι, μια ιστορία από πίσω, στην οποία εσείς έχετε σκαρφιστεί για να υπάρχει αυτός ο διάλογος, φαντάζομαι. Θα μπορούσαμε να το πούμε αυτό. Ψάχνουμε μια ιστορία, συνήθως. Ναι. Για να αντλήσουμε κι εμείς την έμπνευσή μας και κάπου να πατήσουμε την αφήγησή μας όταν σχεδιάζουμε. Ουσιαστικά, σε κάθε έργο θα έλεγα ότι ψάχνουμε αφορμές. Είτε είναι ένα υλικό που θα βρούμε στον τόπο, είτε μια εμπειρία ή ένα χωριό που είναι εκεί κοντά. Οτιδήποτε να δώσει αφορμή ώστε να σχεδιάσουμε κάτι.